σας παιδιά. Το ξέρουμε, έχουμε πάρα πολύ καιρό να κάνουμε βίντεο, συγγνώμη. Απλά τώρα καταλαβαίνετε, νομίζω με τα σχολεία, τις δραστηριότητες δεν προλάβαμε. Κάνουμε και ανακαίνιση, ειδικά στο μπαλκόνι και ειδικά στο σπίτι, ναι. Δεν προλάβαμε. Αλλά υποσχόμαστε ότι από εδώ και πέρα θα βγει πιο συχνά βίντεο, ειδικά τώρα που είναι καλοκαίρι. Καλά, είμαστε πιο καλά. Ναι, οπότε θα ανεβάζουμε σχεδόν συνέχεια. Όπως παλιά. Μας έχετε στείλει πολλά μηνύματα. Κοιτάξτε. Να κάνουμε live hacks. Τώρα, δεν νομίζω να τα δοκιμάσουμε επειδή είναι αργά, αλλά σε κάποιο άλλο βίντεο θα ξανακάνουμε live hacks. Για να μην είναι και αργά. Εννοείται που δεν θα τα κάνουμε αργά. Τώρα διστάζω κι εγώ. Είναι λίγο δύσκολη κατάσταση. Ωραία. Ξεκινάμε. Πάμε να δούμε το πρώτο. Ναι, δεν μπορεί να βγάλει το φωτιστή. Τι κάνει? Πες μου, ρωτήσεις. Συγγνώμη, περιμένετε. Συγγνώμη. Όλο αυτό για να βγάλεις την... Φίλε, απλά τράβα το καλώδιο. Απλά τράβα το και βγήκε. Γιατί όλο αυτό το δέσιμο και μετά το σπάει. Και χαλάς και το... Ας την κούπα. Γιατί όλο αυτό, απλά τράβα το καλώδιο και θα βγει. Τέλος πάντων. Δεν έχω τι να πρωτοσχολιάσω σε αυτό το βίντεο που μόλις είδα. Πάμε σε ένα άλλο. Νομίζω αυτό είναι μεγάλο. Φαντάσου να λυνόντουσαν όλα τα προβλήματα έτσι. Κάτσε λίγο pause αυτό. Μας λέει ότι με αυτή την κόλλα Μπορούμε να τα φτιάξουμε όλα. Ναι, ωραία. Καλά θα πάει αυτό. Το συνεχίζω το βίντεο, μισό. Πάμε. Ναι. Ένα λεπτό. Αυτό ήταν εντελώς καμένο. Και μας λέει τώρα ότι αυτό δεν θα φαίνεται στον τοίχο έτσι περίεργο. Εντάξει, πάμε στο Fake. Ναι ρε, αυτό παιδιά θα βγει καταρχάς αν πας να φτάνεις στα μαλλιά σου. Ναι. Τι φτιάχνω. Πες μου ότι θα κάνει παντόφυλλα. Δεν πιστεύω. Καταρχάς, γιατί να φτιάξεις μια τόσο άθλια παντόφυλλα. Φίλε, δεν έχεις λεφτά. Μπρο, απλά βάλε παπούτσια. Βγες με κάλτσες. Βγες ξυπόλυτος αν δεν έχεις λεφτά για παντόφυλλες. Αλλά πόσο να κάνουν ένα ζευγάρι παντόφυλλες. Πάρε τις πιο φθηνές. Απλά φίλε, πάρε, δεν ξέρω πόσα, 5 ευρώ. Βρες την πιο φθηνή και την πιο άχρηστη αν δεν έχεις παπούτσια. Απλά πάνε να αγοράσεις παντόφυλλα. Συνέχισε το ή αυτό. Τελείωσε. Α, ωραία. Ναι, τι είναι πρώτη σχολεία σου. Καταρχάς η χτένα που έφτιαξε, αν πας να το κάνεις στα μπερδεμένα μαλλιά, είναι γελία. Κόπηκε, θα σου μείνει και στο μαλλί, είναι γελίο. Όχι. Πάμε να δούμε επόμενο γιατί έχουμε τρελαθεί εδώ. Ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Baby oil. Πρόβλαβες μπάνιο ή κάνε κάτι άλλο. Λίγο. Αυτό τώρα η τύψα που έκανε με το λάδι αποκλείεται να βγει έτσι. Όταν το βγάλεις τα μαλλιά θα λαδώσουν εντελώς, θα είναι λαδωμένα και δεν θα θα σε σε πάνε πάνε έτσι. Λέει βλακές, το συνεχίζουμε. Τι να πρώτη σχολιάσει και σε αυτά. Τίποτα. Ναι. Τι θέλει να κάνει? Περίμενε. Καταρχάς, το μαλλί της, αφού ήταν στην αρχή λαδωμένο, παρέμεινε λαδωμένο. Πες να λάδωσε Και ακόμα το μαλλί θα ήταν περισσότερο. σε φάση, ξέρω εγώ. Άμα το είχε βάλει Φίλε, όλος αν αυτό, το έχεις τόσο άθλιο, πήγαινε κάνε μπάνιο. Ναι. Μπάνιο. Τι θα γίνει άμα κάνεις μπάνιο δηλαδή? Δεν ξέρω. Ωραία. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Τι κάνει? Τι κάνει ρε φίλε. Τι κάνει ρε φίλε.
Τι κάνει Απλά βάλε νερό, βάλε παγάκι. Τι να το κάνεις όλο αυτό το πράγμα. Δεν το πιστεύω, ειλικρινά. Τι ήταν αυτό το... Όχι, ειλικρινά, τι ήταν αυτό το... Ωραία. Λίγο σαν εμετός. Ναι, αυτό. Και μας λέει τώρα η τύπισσα ότι αν το βάλουμε αυτό, δεν θα είναι μετά τα μαλλιά μας για πλήσιμο σαν εμετός. Θα είναι τέλεια, θα είναι σαν αυτήν, έτσι ακριβώς. Ναι. Τι κάνει πάλι, 6. Δεν το πούσω, δεν το πιστεύω. Πού κολλάει Και θα το τα φάει watermelon? αυτά. Φαντάσου. Έβαλε πράγματα που δεν τρώγονται, έβαλε δαχτυλίδι μέσα. Δεν το είδα. Το βαγό. Ζελάκι. Για μου πείτε θα το φάει αυτό τώρα. Θα το φάει. Φαντάσου. Α, εντάξει παιδιά, τρόμαξα. Φίλε, περίμενε. Να το πάρουμε από την αρχή. Γιατί να κάτσεις να κάνεις όλο αυτό, που όλα αυτά τα υλικά μαζί θα σου βγούνε πανάκριβα. Ενώ πας σε ένα μαγαζί που έχει πράγματα μαλλιών και περιποίησης, τα παίρνεις με €1, €5 το πολύ, €3. Ενώ όλα αυτά τα υλικά κάπου στα €20 θα σου βγούνε. Όλα, πιστέψτε με. Ή απλά φίλε, πάρε ένα τέτοιο που τα κάνεις μπούκλα και κάντε έτσι. Τι να σου πω. Τώρα νομίζω ότι και λέει θα κάνει μπούκλα. Απλά πάρε το μπούκλο τύπο αυτό, εντάξει. Και τελείωσε. Πάμε στο επόμενο. Πάμε στο τελευταίο. Πρώτο τελευταίο. Κάτω, όχι. Κάτω. Κάτσε. Εδώ είμαστε. Πάμε. Ναι, είναι το πρώτο τελευταίο. Τι είναι. Ναι, ότι καθαρίζει. Περίμενε, wait. कोलगेट के ये कारनामे देख। Ναι, τέλος πάντων, sorry. Μην κοροϊδεύεις τον άνθρωπο. Δεν μπορώ ρε φίλε. Λοιπόν, μας λέει ο τύπος ότι αν βάλεις οδοντόκρεμα στα γυαλιά, στη ρογμή, θα καθαριστεί. Δεν πάμε καλά. Λοιπόν, τέλος πάντων. Ναι, στα νύχια. Καταρχάς πλύνει τα χέρια σου αν δεν θες να είναι έτσι τα νύχια σου. Και καθάρισε τα και από μέσα. Ναι, όλη η ζωή με οδοντόκρεμα. Απλά βάλει λίγο νερό και καθάρισέ το. Και μην βάλεις ποτέ μαρκαδόρο που δεν είναι για πίνακα. Πόσο μυαλουδάκι θέλει. Ωραία. Αυτό δεν ξέρω, δεν νομίζω να είναι. Εντάξει, Αυτό το είχαμε δει και στο COVID, είναι ψεύτικο, νομίζω όλοι το έχουμε δοκιμάσει στο κινητό μας. Αυτό είναι ψεύτικο, Τέλος, δεν το πάμε έχουμε στο στο τελευταίο. Τέλος. Ωραία. Σοκ, αποκλείεται να κολλάει το γραμματόσημο έτσι. Αποκλείεται όμως. Πάμε στο τελευταίο. Είχαμε βάλει μόνο 5 γιατί είναι αργά και ναι, τέλος πάντων. Θα κάνουμε άλλη φορά και θα τα δοκιμάσουμε άλλη στιγμή. Σήμερα είναι βίντεο σχολιασμού. Και μας λες ότι τα τακούνια, τα μαύρα, να πας να βάλεις ζελοτέιπ. Που αν κάτσεις έξω 2 ώρες με φίλες και περπατάς, δεν θα βγει αυτό, θα κάτσει. Και δεν φτάνει μόνο αυτό, πες έκατσε. Θα φαίνεσαι σαν το λέτσο. Να έχεις όμορφο μαύρο τακούνι και να Σαν το λέτσι. πέρα λες και σου έχει βγει. Να βάλεις το τακούνι αυτό, ναι. Και λέει σιρόπι. Κάτσε να βάλω αυτό τώρα.
Spray paint. Κίκα. Μπρο, απλά πάρει καινούρια παπούτσια. Καταρχάς αυτό αποκλείεται να δουλέψει γιατί το σιρόπι είναι υγρό. Συγχαρητήρια. Είστε πολύ έξυπνοι. Όχι εσείς, αυτοί που κάνουν τα live hacks. Ναι. Και το σιρόπι είναι υγρό. Το σπρέι Ναι. θα διαλυθεί το σιρόπι αν πέσει το σπρέι πάνω. Και αποκλείεται να γίνει αυτό το σχέδιο. Είναι fake. Τέλος. Τέλος. Ωραία. Ναι. Γράψτε μας στα comments αν θέλετε Να βίντεο συνεχίσουμε. να συνεχίσουμε. Αλλά βίντεο αυτή τη φορά με life hacks να τα Να τα δοκιμάζουμε αυτή τη φορά. Ωραία. Και να κάνουμε και πιο πολλά. Απλά σήμερα ήταν βράδυ, δεν προλάβαμε. Και ναι, Αν σας άρεσε το βίντεο, βίντεο βάλτε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι και χτυπήστε και το κουμπάκι για να έχετε διάφορες ειδοποιήσεις όταν κάνουμε βίντεο. ναι, αυτά. Οπότε γεια σας και Bye. καλή νύχτα.